Σταμάτα να μεταφράζεις. Σκέψου ελληνικά. Είμαι σίγουρη ότι όλοι αυτό σου λένε. Αλλά είναι εύκολο να το κάνεις. Σήμερα δεν θα σου πω, αλλά θα σου δείξω. Για να μάθεις να σκέφτεσαι σε μία γλώσσα, πρέπει το μυαλό σου να συνδέσει πράξεις με λέξεις. Είμαι η Αλεξάνδρα και σήμερα επιτέλους θα μάθεις να χρησιμοποιείς σωστά αυτά τα ρήματα. Νομίζω ή σκέφτομαι. Τι κάνω τώρα? Τώρα σκέφτομαι γιατί έχω μία σκέψη στο μυαλό μου. Ξέρεις τι σκέφτομαι? Σκέφτομαι τι θα μαγειρέψω αύριο. Μη μιλάς, σκέφτομαι. Σκέφτομαι πόσο κάνει 150 επί 3. Ούτε καν. Τώρα τι κάνω? Νομίζω βλέπω κάτι και έχω μία γνώμη. Λοιπόν, βλέπω τον ουρανό και νομίζω ότι θα βρέξει. Νομίζω ότι θα βρέξει. Βλέπω εσένα και νομίζω ότι μιλάς τέλεια ελληνικά. Μαθαίνω ή σπουδάζω. Εσύ μαθαίνεις ελληνικά. Μαθαίνεις ελληνικά ως ξένη γλώσσα. Μαθαίνεις ελληνικά γιατί τα ελληνικά δεν είναι η μητρική σου γλώσσα. Εγώ σπούδασα ελληνικά στο πανεπιστήμιο. Σπούδασα ελληνική γλώσσα για να γίνω δασκάλα ελληνικών. Δεν έμαθα ελληνικά στο πανεπιστήμιο, έμαθα ελληνικά όταν ήμουν μωρό, γιατί τα ελληνικά είναι η μητρική μου γλώσσα. Εσύ μαθαίνεις ελληνικά, εγώ σπούδασα ελληνικά. Διαβάζω. Τι κάνω τώρα? Τώρα διαβάζω ένα βιβλίο. Διαβάζω ένα λογοτεχνικό βιβλίο. Αυτό είναι το βιβλίο, είναι λογοτεχνία, το βλέπεις και εγώ το διαβάζω. Και τώρα τι κάνω? Τώρα διαβάζω αγγλικά. Κάνω τις εργασίες μου στα αγγλικά γιατί μαθαίνω αγγλικά ως ξένη γλώσσα. Το βλέπεις αυτό? Είναι ένα βιβλίο εκμάθησης αγγλικών. Οπότε διαβάζω αγγλικά τώρα, με βλέπεις να το κάνω, αλλά γενικά μαθαίνω αγγλικά. Μαθαίνω αγγλικά. Λέω ή μιλάω? Τώρα εγώ μιλάω, αλλά τι λέω? Λέω πώς να χρησιμοποιήσεις σωστά τα ρήματα. Έτσι δεν είναι? Αλλά γενικά μιλάω ελληνικά. Ακούω κάποιον να μιλάει. Αλλά τι λέει? Λέει ότι ο καιρός είναι καλός. Αλλά σε ποιον μιλάει? Μιλάει σε μένα? Λέω κάτι συγκεκριμένο, μιλάω γενικά. Βλέπω ή κοιτάζω. Ξέρεις τι κάνω τώρα? Τώρα βλέπω τις φωτογραφίες στο κινητό μου. Έλα,
και εσύ μπορείς να δεις. Μπορείς να δεις. Hey, πού κοιτάς? Εδώ, εμένα κοίτα. Προσπαθώ ή δοκιμάζω. Δοκιμάζω αυτό το μπουφανάκι να δω αν μου πάει. Σου αρέσει? Έλα να δοκιμάσουμε το φαγητό. Είναι πολύ νόστιμο. Προσπαθώ να ζεσταθώ. Προσπαθώ να βγάλω μια φωτογραφία. Μην ξεχάσεις να κάνεις like, να κάνεις εγγραφή και να γίνεις μέλος στην κοινότητα του Do You Speak Greek. Σε περιμένω στο επόμενο βίντεο. Γεια!